για να συνειδητοποιήσουμε ότι ο Θεός δεν δίνει τσιγκούνικα. Λίγα ζητάς, πολλά δίνει. Λέει ένα τροπάριο της Εκκλησίας μας, «Ο τον κρατήρα έχων, τον ακενό των δωρεών». Αυτός που έχει το κύπελο με τις δωρές που δεν αδειάζουν ποτέ, που δεν τελειώνουν ποτέ. Το παγκόσμιο νόημα της ζωής ενός Ορθοδόξου χριστιανού είναι η απόκτηση της Βασιλείας των Ουρανών. Πώς όμως να καταλάβει κανείς το νόημα της επίγειας ζωής του, τη κλίση του, την αποστολή της ζωής του? Εφόσον η αποστολή της ζωής μας είναι η απόκτηση της Βασιλείας των Ουρανών, ξέρουμε ποιο είναι και το νόημα της ζωής μας. Θα αποκτήσουμε τη Βασιλεία των Ουρανών. Πώς? Αν πρώτα αποκτήσουμε την Βασιλεία της αγάπης εδώ σε αυτόν τον κόσμο. Όταν από εδώ καταφέρουμε να αγαπήσουμε, να δείξουμε την αγάπη μας στους άλλους, να ζήσουμε την αγάπη, να έχουμε ταπείνωση, τότε έχουμε αποκτήσει ήδη τη Βασιλεία των Ουρανών και το θέμα είναι να αγωνιστούμε να μην τη χάσουμε. Δεν θα τη χάσουμε αν συνεχίσουμε να αγαπάμε, αν συνεχίσουμε να δείχνουμε την αγάπη μας στην καθημερινή μας ζωή. Όχι μόνο να έχουμε μέσα μας αγάπη για τους άλλους, κανείς δεν θα σε θυμάται για αυτά που σκέφτεσαι. Θα σε θυμούνται για αυτά που έζησες. Δεν θα μείνουν στον κόσμο οι σκέψεις σου, θα μείνουν στον κόσμο, θα επηρεάσουν τον κόσμο, θα επηρεάσουν αυτούς που αγαπάς, τα έργα που προέκυψαν από τις σκέψεις σου, οι πράξεις, η ζωή. Όταν τώρα ζούμε σαν χριστιανοί, ακόμα και όταν δεν το καταλαβαίνουμε, ήδη έχουμε αρχίσει να βρισκόμαστε σε έναν άλλο χώρο, σε έναν άλλο κόσμο. Στο χώρο της αγάπης. Όλα τα άλλα θα φύγουν και η πίστη θα φύγει και η ελπίδα θα φύγει. Αυτό που θα μείνει για πάντα είναι η αγάπη. Όσο μένουμε λοιπόν στην αγάπη, βρισκόμαστε ήδη στα πρόθυρα της Βασιλείας των Ουρανών. Και όσο αυξάνει η αγάπη και φτάσουμε σε ανθρώπους που γνωρίσαμε και έφτασαν σε απίστευτα μέτρα αγάπης, σαν τον Εφραίμ τον Φιλοθεήτη της Αριζώνας. Κανένας άνθρωπος δεν έχει συκοφαντηθεί σαν εκείνον. Κανένας άνθρωπος δεν έχει κατηγορηθεί όσο κατηγόρησαν εκείνον. Κανένας άνθρωπος δεν έχει διασυρθεί όπως προσπαθήσανε να διασύρουν εκείνον. Και όμως πάντα είχε το λόγο της αγάπης για όλους. Για ανθρώπους που τον κατηγορούσαν, για ανθρώπους που τον ευρίζανε, για ανθρώπους που τον συκοφαντούσαν. Πάντα είχε να πει τα καλύτερα λόγια. Μια φορά του είπα κάτι, γέροντα, ο τάδε είπε αυτό και αυτό για σένα. Κάνε προσευχή, αγόρι μου, γιατί βρίσκεται σε μεγάλο πειρασμό και έχει ανάγκη από τις προσευχές. Όταν φτάσουμε σε τέτοια μέτρα αγάπης, ξέρουμε ότι ήδη είμαστε στη Βασιλεία των Ουρανών από τώρα. Αφού λοιπόν άλλοι το καταφέρανε, μπορούμε και εμείς να το καταφέρουμε. Ο Χριστός δεν ζητάει πράγματα που δεν μπορούμε να κάνουμε. Αν δεν μπορούμε να τα κάνουμε, σημαίνει ότι δεν αγωνιζόμαστε σωστά. Κάπου κάνουμε λάθος στον αγώνα μας. Γι' αυτό θα έχουμε σαν καθρέφτη τις ζωές των Αγίων, όχι μόνο των αρχαίων χρόνων και των τωρινών χρόνων, πάντα θα υπάρχουν Άγιοι, και βλέποντάς τους σαν σε καθρέφτη θα βλέπουμε σε τι υστερούμε. Έχω τη συγχωρητικότητα του Εφραίμ της Αριζώνας. Έχω την υπομονή του Εφραίμ της Αριζώνας. Έχω την αγάπη, την ακατανόητη, την απίστευτη, την αδιανόητη αγάπη του Εφραίμ της Αριζώνας. Τότε θα σωθώ. Γι' αυτό ακριβώς άνθρωποι σαν τον Άγιο Νεκτάριο και σαν τον Εφραίμ, και αναφέρω αυτούς τους δυο, γιατί μόνο αυτοί οι δυο συκοφαντήθηκαν όσο ποτέ κανένας άλλος στους σύγχρονους καιρούς, όταν φτάσουμε στα μέτρα της αγάπης τους, θα ξέρουμε ότι έχουμε σωθεί. Και θα ξέρουμε ότι ό,τι είπε ο Χριστός είναι αλήθεια.
και αυτούς τους ανθρώπους τους μισούνε ακριβώς επειδή είναι η απόδειξη της αλήθειας της διδασκαλίας του Χριστού. Εάν αυτά που είχε πει ο Χριστός ήταν ψέματα, ποτέ δεν θα είχαν καταφέρει αυτοί οι άνθρωποι, ο Εφραίμ της Αριζώνας και πριν από εκείνον ο Άγιος Νεκτάριος, αυτά που καταφέρανε. Δεν έχουμε λοιπόν δικαιολογίες. Αφού κάποιοι τα μπορέσανε και τα κατορθώσανε, μπορούμε και εμείς. Ευχαριστώ πολύ, Γέροντα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για την αγάπη σας και εύχομαι να δώσει πάλι ο καλός Θεός να ξαναβρεθούμε. Η Παναγία να σας έχει όλους καλά και ο Άγιος Ουλανός που γιορτάζει αύριο να μας φωτίζει. Και να μην ξεχνάμε κάτι πολύ ωραίο που είπε. Έλεγε, παρακαλούσα το Θεό να συγχωρήσει τις αμαρτίες μου, έλεγε ο Άγιος Σιλουανός, και ο Θεός όχι μόνο μου συγχώρησε τις αμαρτίες, μου έδωσε και τον παράδεισο. Για να συνειδητοποιήσουμε ότι ο Θεός δεν δίνει τσιγκούνικα. Λίγα ζητάς, πολλά δίνει. Λέει ένα τροπάριο της Εκκλησίας μας, ο τον κρατήρα έχων τον ακενό των δωρεών. Αυτός που έχει το κύπελο με τις δωρές που δεν αδειάζουν ποτέ, που δεν τελειώνουν ποτέ. Ούκ από μέρος δίδωση την ο Θεός. Δεν δίνει ο Θεός λίγο. Λίγα ζητάμε, πολλά δίνει. Και παράδειγμά μας, ο Άγιος Νεκτάριος και ο Εφραίμ της Αριζώνας και ο Άγιος Σιλουανός και όλοι οι Άγιοι. Να εύχεστε.